Και τώρα που συστηθήκαμε, μάλλον μπορούμε να ρωτήσουμε τι κάνετε. Πώς το λέμε στα ρώσικα αυτό? Как ваши дела? Как ваши дела? Ρωτάμε. Στο πληθυντικό ή στον ενικό. Как твои дела? Как ваши дела? Στο πληθυντικό. Как твои дела? Στον ενικό. Ό,τι θέλουμε. Διαλέγουμε ανάλογα από την περίπτωση. Και απαντάμε ανάλογα. Μάλλον ευχαριστώ καλά, λέμε συχνά спасибо, хорошо, спасибо, хорошо και πρέπει να ανταποδώσουμε την ερώτηση. Και εσείς τι κάνετε? Α ваши, ρωτάμε, εννοούμε dela, δηλαδή πώς πάνε οι δουλειές σας, ναι. Α ваши, α твои, στον ενικό. Και μάλλον πάλι θα μας απαντήσει ο άνθρωπος, ευχαριστώ καλά. Спасибо, хорошо. Να επαναλάβουμε μαζί αυτό το μικρό διάλογο. Στο πληθυντικό μιλάμε. Как ваши дела? Спасибо, хорошо. А ваши? Спасибо, хорошо. Ας πούμε ότι μετά που ρωτήσαμε πώς πάει η ζωή του ανθρώπου, μπορούμε να ρωτήσουμε και τι δουλειά κάνει. Πάντα ενδιαφερόμαστε, με τι ασχολείστε. Πώς θα ρωτήσουμε? Вы, πάντα μιλάμε στο πληθυντικό. Вы учитель? Да. Και εσείς? Α вы? Και εσείς τι δουλειά κάνετε? Я врач ή οποιοδήποτε επάγγελμα θέλουμε. Вы учитель? Да. А вы? Я врач. Αυτό το «α» είναι καθαρά εμφατικό. Είναι ένα στοιχείο εισαγωγικού χαρακτήρα, δεν έχει κάποια συντακτική αξία. Το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ συχνά στους διαλόγους για να ξεκινήσουμε να κάνουμε μία ερώτηση. Και που θέλουμε να ρωτήσουμε κάτι βασικά, να ξεκινήσουμε έναν διάλογο. Δεν μεταφράζεται με κάποιο συγκεκριμένο τρόπο. Вы учитель? Да. А вы? Я врач. Συνήθως σε ένα φυσικό διάλογο λέμε και κάποια άλλα πράγματα. Προς το παρόν θα τα παραλείψουμε, δεν μπορούμε να τα πούμε ακόμα. Θα προχωρήσουμε κατευθείαν στον αποχαιρετισμό. Πώς αποχαιρετάμε συνήθως? Το ένα αποχαιρετισμό το γνωρίζετε. До свидания ή στο επανειδήν. До свидания. Και όπως βλέπετε προφέρεται πάλι σαν μία λέξη. До свидания. Δεν ακούμε do, αλλά da. До свидания. Κάτι άλλο για ποικιλία.
До встречи. Σημαίνει θα σας δω στην επόμενη συνάντησή μας. Δηλαδή αποχαιρετάμε μέχρι την επόμενη συνάντηση. До встречи. Και στην περίπτωση αν αποχαιρετάμε μόνο για μία μέρα και θα ξαναδούμε τον άνθρωπο αύριο, до завтра. До завтра. Δηλαδή αποχαιρετάμε έως αύριο, θα σας δω αύριο. Ή στο επανειδήν, θα σας δω την επόμενη φορά, στην επόμενη συνάντησή μας και θα σας δω αύριο. Επαναλαμβάνουμε μαζί. До свидания. До встречи. До завтра. Ακόμα στο πρώτο μας μάθημα είδαμε πώς είναι ο χαιρετισμός στα ρώσικα. Το θυμόσαστε? Здравствуйте. Здравствуйте. Όταν χαιρετάμε μερικά άτομα ή απλά μιλάμε στο πληθυντικό και στον ελληνικό здравствуй. Λίγο πιο σύντομη λέξη. Здравствуй. Εδώ θα ήθελα να δώσετε προσοχή σε ένα φαινόμενο που μερικές φορές παρουσιάζεται στη ρωσική προφορά. Όταν έχουμε μερικά σύμφωνα στη σειρά, είναι πολύ δύσκολο για τη φωνητική μας, κάποιο θα το θυσιάσουμε. Και σε αυτή την περίπτωση το γράμμα β δεν ακούγεται, σαν να μην υπάρχει καθόλου. Μην προσπαθείτε διαβάζοντας να το πείτε, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό. Οπότε διαβάζουμε μαζί χωρίς να προφέρουμε καθόλου το β. Здравствуйте. Χαίρετε στο πληθυντικό. Здравствуй στον ενικό. Ποιους άλλους χαιρετισμούς γνωρίζουμε? Μπορούμε να πούμε καλημέρα. Добрый день. Είναι καθαρά καλημέρα. Добрый день. Εκτός αν είναι βράδυ, θα πούμε καλησπέρα. Добрый вечер. Добрый день. Добрый вечер. Μπορούμε βέβαια να πούμε και κάτι που αντιστοιχεί στις πρωινές ώρες. Доброе утро. Έτσι λέμε το πρωί, αλλά με μία μικρή επιφύλαξη, είναι κάπως οικείο, δεν έχει ευρεία χρήση, είναι πολύ περιορισμένο στην επικοινωνία μας. Μπορούμε να το πούμε κάποια στιγμή το πρωί, το πολύ πολύ μέχρι τις 11.30. Βασικά από το μεσημέρι, την περισσότερη μέρα, λέμε Добрый день. Ή αν είναι βράδυ θα πούμε Добрый вечер. Είναι για την επιλογή σας. Κρατάμε και Доброе утро και σε όλες αυτές τις περιπτώσεις ο αποχαιρετισμός είναι До свидания που γνωρίζουμε. До свидания. До встречи. До завтра. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί ο χαιρετισμός και ο αποχαιρετισμός στη ρωσική επικοινωνία δεν είναι οι ίδιες εκφράσεις. Υπάρχουν κάποιες αντιστοιχίες. Όταν χαιρετάμε με ένα από αυτούς τους τρόπους, θα αποχαιρετήσουμε με έναν από αυτούς. Μπορούμε βέβαια να χαιρετήσουμε και πολύ οικία και μάλλον γνωρίζετε αυτή τη λέξη. Привет. Την έχετε ξαναακούσει? Μάλλον ναι.
πολλοί από εσάς. Привет! Και σε αυτή την περίπτωση θα αποχαιρετήσουμε με μία εξίσου σύντομη λέξη «пока». «Пока». Αλλά εδώ προσοχή. Είναι πολύ οικείο, δεν συνηθίζεται σε κάποια επικοινωνία εκτός στενού κύκλου. Το ιδανικότερο είναι «здравствуйте». Ταιριάζει ή «здравствуй» στον ελληνικό. Ταιριάζει για όλες τις ώρες, για όλες τις περιπτώσεις, για οποιαδήποτε επίπεδα γνωριμίας. Γι' αυτό άλλωστε είναι και το πρώτο που μαθαίνουμε. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να πούμε το πρώτο μας διάλογο. Είστε έτοιμοι? Ο πρώτος μας διάλογος γνωριμίας. Χαιρετάμε. Πώς χαιρετάμε? «Здравствуйте». Και απαντάμε «Добрый день». Μετά θα ρωτήσουμε πώς σας λένε. «Как вас зовут?» «Меня зовут Ольга». «А как вас зовут?» «Меня зовут Николай». «Очень приятно». «Очень приятно». «Как ваши дела?» «Спасибо». «Хорошо». «А ваши?» «Спасибо». «Отлично». «Τέλεια». «Άριστα». «Отлично». Λογικά θα ακολουθήσει και κάποια περαιτέρω κουβέντα. Εμείς προς το παρόν θα περιοριστούμε, δεν μπορούμε να πούμε πολλά πράγματα. Εδώ θα περάσουμε κατευθείαν στον αποχαιρετισμό. До свидания. До встречи. Θέλετε να επαναλάβουμε όλο το διάλογο μαζί? Здравствуйте. Добрый день. Как вас зовут? Меня зовут Ольга. А как вас зовут? Меня зовут Николай. Очень приятно. Очень приятно. Как ваши дела? Спасибо. Хорошо. А ваши? Спасибо. Отлично. До свидания. До встречи. Τώρα πιστεύω ότι είστε έτοιμοι να επικοινωνήσετε και εκτός μαθήματος. Πρέπει να σας αφήσω να βγείτε έξω και να μιλήσετε στα ρωσικά και με άλλα άτομα. Σας εύχομαι καλή επιτυχία σε αυτό. Περιμένω στο επόμενο μάθημα πάλι εδώ. Εν τω μεταξύ, να περνάτε καλά. До встречи!